Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε άλλο βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε football. Η ομάδα μου είναι η Arsenal και θα παίξουμε αντίον τη Βραζιλία. Πάμε να ξεκινήσουμε. Σεβένσκο, Πόρο, Μέση. Έκανε λάθος ο Μέση, Καμαβίγκα. Στο Kylian Mbappé, Senesi, Messi, Reward, Messi, Romero, Rafinha. Πω τι γίνεται σε αυτό το αγώνα. Χαμός. Ραφίνια με την πάσα του. Ραφίνια ξανά. Τώρα κλέβει από το Μέση. Ξανά ο Μέση. Ρέτζι Ρικάρντ. Ραφίνια με το σουτ. Μέση με το σουτ ξανά. Πω κόρνερ στο 12 για την Arsenal. Θέλω όλοι κάτω στα σχόλια να γράψετε πόσο πιστεύετε ότι θα πάει αυτό το μάτς. Σάκα. Πόρο, πάμε. Έτσι λίγο, πάμε. 1-0 στο 13 η Arsenal με τον Πόρο. Μετά από κεφαλιά, κόρνερ. Van Dijk. Σάκα, Τζέραρντ. Ραφίνια φεύγει μπροστά. Ραφίνια με το δυνατό του σουτ. Ξανά κορνέρ. Πω. Εδώ πάει κόμπρα. Ντα, έξω. Στον Ρούνι πάσα κατευθείαν. Ωραία, τι έχασε ο Ρούνι. Πάνω από τα δοκάρια. Και κάτι άλλο να ξέρετε, τον Ρούνι χθες τον πήρα. Και τον πήγα 102 μόλις τον πήρα. Τον πήρα 84 και τον πήρα με 103. Και τον πήρα 102, sorry. Ωραία, ξανά τρίτο κόρνερ κατευθείαν. Ξανά, λοιπόν, τώρα το κάνουμε εδώ. Σάκα κατευθείαν στο Μέση. Πιάνει ο Ντοναρούμα. Και ο Ντοναρούμα τη ρίχνει στο Μαντουεκέ. Ωραία. Χάρι Κέιν. Τζέραρντ. Ραφίνια με το σούτ του. Πόρο με το σουτ. Τέταρτο κόρνερ για την Arsenal στο 28. Πιστεύω ότι θα είχαν πει πολλά γκολ άμα δεν μπαίνανε μπροστά οι παίκτες τώρα. Στον Πάουλ Σκόλς κατευθείαν. Van Dijk, πάει πάνω του Σεβένσκο. Πήγε όμως το Ραφίνια. Ρίγκαρντ. Τουλάχιστον στον Τζέραρντ πήγε, αλλά... η πάσα του Μέση πήγε στον Ντοναρούμα. Κόμπελ, κατευθείαν στο Μέση που δίνει κατευθείαν στο Ρούνι, παίρνει όμως ο Εμπαπέ. Τζέραρντ, Σεβένσκο, Ρούνι.
Ο Ρούνι τριπλάρι, ο Ρούνι κατευθείαν. Πω. Ξανά κόρνερ. Πω, τι γίνεται. Ωραία, Σάκα εξελίσσει τον Πάουλσκος. Όμως ήταν μπροστά. Τώρα Σάκα, ημίχρονο. Arsenal, Βραζιλία, 1-0 η Arsenal. Είναι και δυνατή. Είναι δυνατή αντί η Βραζιλία. Είναι ότι έχει πολύ καλή άμυνα. Μπαίνουν σε κάθε σουτ μου, μπαίνουν μπροστά οι παίκτες. Ρούνι βγάζει στο Μέση με τη μία ο Μέση κατευθείαν. Σεβένσκο όμως εδώ. Σεβένσκο κατευθείαν. Τον Αρούμα, φόρε τύχη. Θα κάνουμε μια αλλαγή. Θα βάλουμε Λαμίν Γιαμάλ. Και εδώ και τον Νίκο Βίλιαμς. Θα γίνει σε λίγο η αλλαγή. Μόλις βγει η μπάλα έξω. Ωραία, τώρα θα μπει ο Λαμίν Γιαμάλ και ο Νίκο Βίλιαμς. Number 20, Rafinha. Coming on the field, number 19, Jamal. Number 15, Nico Williams. Ωραία τον Ρούνι. Θέλω να βάλει ένα γκολ ο Λαμίν Γιαμάλ και ο Ρούνι. Πάμε! 2-0 μόλις το είπα. Τώρα θέλουμε μόνο τον Ρούνι να βάλει γκολ. Θέλω ποιος άλλος να βάλει, αλλά θέλω να βάλει τον Ρούνι. Τζέραρντ, στο Ρούνι πάσα κατευθείαν. Στον Ντοναρούμα πήγε η μπάλα. Να ξέρετε παιδιά, μια μέρα Νίκο Βίλιαμς. Μια μέρα θέλω να βρω στο eFootball εδώ πέρα τον πιο δυνατό μου αντίπαλο και να βγάλω βίντεο μαζί του. Ρούνι! Πάμε! Πάμε 3-0 στο 70. Θέλω να βγάλω τον πιο δυνατό μου αντίπαλο. Ας πούμε 111 Μέση, 113 Ρονάλντο, τέτοιους. Τέρμα Μπουφόν. Όταν βρω κάποιον τέτοιο θα σε υπόσχομαι ότι θα βγάλω βίντεο τον αγώνα. Και σήμερα δεν ανεβάσαμε βίντεο γιατί δεν ήξερα τι βίντεο να σας βγάλω και τώρα αυτό το βίντεο έφτιακα. Ρούνι 2 γκολ! Πάμε! Και λάθος βάλαμε εντάξει τώρα γιατί ξέρετε ήταν λογικά θα δούμε για το κάθε πότε θα βγάλω βίντεο. Μπορώ να βάλω κάθε μέρα, μπορώ να βάλω κάθε ή 2 ή 3 μέρες. Σήμερα ήταν η τρίτη μέρα που 3 μέρες μείναμε, χωρίς να βάζω βίντεο.
και θα δούμε κάθε πότε θα ανεβάζω βίντεο. Εσείς να ξέρετε όμως ότι θα ανεβάζω βίντεο. Μπορεί να σας ενημερώνουμε κανένα σορτάκι, ανάρτηση για το ότι σήμερα θα δει βίντεο τέτοιο, η football, Roblox, κάτι τέτοιο. Θέλω να μου γράψετε και κάτω στα σχόλια τι παιχνίδια θέλετε να παίζω. Ή άμα σας αρέσει το eFootball, τι θέλετε να παίζω στο eFootball. Friend match. Όπως... δηλαδή όπως παίζω κάποιες φορές με τον Γιάννη Σπόε. Θέλετε τέτοια, θέλετε Exhibition, PvP, Versus AI. Αλλά Versus AI δεν είναι αγώνες τώρα αυτή. Τι θέλετε να μπω σε κάποιο league? Ό,τι θέλετε πείτε μου. Λαμίν Γιαμάλ. Γιαμάλ με το Ρούνι. Πάμε. Hair-trick. Δεν άφησε η Βραζιλία να βάλει γκολ Λαμίν Γιαμάλ. Το έβαλε όμως ο Ρούνι. Και όχι 2. Έβαλε 3. Εδώ είναι 90 λεπτά. 6 added minutes has been indicated. Rooney. 7 score. Rigard. Γιαμάλ! Ο Γιαμάλ βάζει το δεύτερο του γκολ. Ήταν τότε σε χάρτη, αλλά ο αγώνας τώρα θα τελειώσει. Γι' αυτό είναι λίγο δύσκολο. Τέλος αγώνα! Arsenal Βραζιλία 6-0. Αφήσαμε τη Βραζιλία να πάει σπιτάκι της με μια εξάρα. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα φίλοι μου. Αν σας άρεσε βάλτε like, κάντε εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι στο κάμπανο του ζουράκι για να είστε ενημερωμένοι για όλα μου τα βίντεο. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο μας βίντεο. Και τα λέμε!